Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε και απόψε στην απόψινή μας εκπομπή Ποιητική Ανθολογία, με την ευχή να είστε όλοι καλά όπου και να βρίσκεστε, σε όποιο μέρος της γης και μας παρακολουθείτε. Λοιπόν, έχουμε τη χαρά απόψε να φιλοξενούμε την κυρία Ευγενία Χριστοφίδου, την Γιώτησα από την Τύμπου. Κάμε μας καλή να αρχίνεστε ο φθινόπωρο. Είναι η πρώτη μας φθινοπωρινή εκπομπή τώρα, διότι γυρίσαν και οι ώρες, μπήκαμε στο φθινόπωρο τώρα. Ναι, αλλάξανε και οι ώρες. Ως συνήθως, η ευχή μας πάντα να είσαι καλά και εσύ, να ρωτήσουμε πώς πάμε, δόξα σου ο Θεός. Εσείς καλά να είσαστε, να ερχόμαστε εδώ να σας βλέπουμε, να μας βλέπετε, να επικοινωνούμε με τους συμπατριώτες μας, με τους ακροατές μας, να ακούνε την εκπομπή μας και να τη χαίρονται. Και ελπίζουμε να κάνουμε φίλους και φίλες. Μάλιστα, μάλιστα. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, βλέπω ότι είσαι φορμαρισμένη απόψε, σιγά σιγά. Δεν μας φοβίζουν οι χειμώνες. Όχι, δεν μας φοβίζουν. Ούτε... Εντάξει, λοιπόν. Ούτε οι μπόρες. Λοιπόν, για να μην παίρνουμε τον χρόνο τους αγαπητούς, θα σου δώσουμε τον λόγο να ξεκινήσεις με το καλό, να ακούσουμε την ποίησή σου που θα μας διαβάσεις. Θα μας τραγουδήσεις και κανένα τραγουδί, απόψε. Και κανένα δυο, εντάξει. Δεν ξέρω τι είδους τραγούδια θέλετε να τραγουδήσετε. Όχι, είναι δικό σου, είναι δικό σου. Αυτό είναι εκλογή δική σου. Εμείς ήρθαμε να σε ακούσουμε τώρα. Εμείς ακούμε τώρα, είμαστε οι ακροατές σου. Είμαστε το ακροατήριο σου. Μάλιστα, είναι ένα αφιέρωμα στον άνθρωπο. Δώσε αγάπη, που είναι ποίηση της Παναγιώτας, της κυρίας Παναγιώτας Ζένιου. Οκ, να το ακούσουμε. Άνθρωπε, όσον μπορείς, δώσε αγάπη, να σ' αγαπήσουν μεν καρτεράς. Μόνο το νου σου καλά να δέρνεις, να λοβαρκάζεις και να μετράς. Στον εαυτό σου να πιστεύεις, σε υποσχέσεις με βασιστείς. Γιατί αν τύχει και πέσεις κάτω, και μη κακός σου να ζαλιστείς, στα δυο σου χέρκα να κουμπίσεις για να μπορέσεις να σηκωθείς. Πλούτια κόπιαστα με γυρεύκεις, την ίσα στράτα να παρπατάς. Λάθη στους άλλους ποτέ μεν κρίνεις, μεν ξανείς, μεν αρωτάς. Μα αν έρθει πλάσμα και σ' αρωτήσει και να ζητήσει μια συμβουλή, ο σαν πατέρας ορμήνεψε το, κάνεις μια πράξη πολύ καλή. Κι αν σε λέει σαν ο πλάστης, και έπεψε έσω σου τα αγαθά, άπλος το χέρι σου και δώσε, και στα άλλα πλάσματα ο φτωχά. Έχουν να πούσει του διψασμένου, άμα του δόκεις να ακούν νερό, ένα μνημόσυνο πως αξίζει, τα πεθαμένα σου μακαρίζει, βρίσκει ψυχή τους αναπαμό. Χωρίς αντάλλαγμα την αγάπη πάντα απλόχερα να διάς, και όπως φροντίζεις για την τροφή σου, για την ψυχή σου να μεριμνάς. Κι αν είσαι αφέντης και χαιρετούσε όπου θερδέξεις και όπου περνάς, δεν παίρνεις πάνω σου και θα αρκέσαι τούν τον πλανήτη πως κυβερνάς. Καλλιόρα του, γιν του πλασμάτου, στου τον κόσμο τον πονταπεινός, μην ίσκει άνθρωπος και να αλλάσει όπως τον έπλασε ο Θεός. Στον άνθρωπο με αγάπη. Είναι σωστά. Έχει πολλούς που πιστεύουν ότι νομίζουν ότι η επλάστηκε για λόγο του. Βέβαια, για λόγο του. Είναι σωστή σκέψη. Ναι. Ωραία, σωστή. Το επόμενο μας. Το επόμενο είναι ακριβώς πάνω σε αυτήν την δόση αγάπη. Είναι ένα αφιέρωμα από την εκλεκτή μας ποιήτρια Παναγιώτα Ζένιου, με ευκαιρία της ονομαστικής της εορτής του κυρίου Χρήστου Κόλλια. Α. Okay. Μάλιστα. Θα το πούμε. Να ακούσουμε. Όπως τις ρόγες του τσαμπί, στο τσαμπί που κάνει το σταφύλι, έψαξα λέξεις για να γράψω, όμορφα να περιγράψω μια καλή μου φίλη. Από το κάτω δίκο μου, από τα χωριά τα πρώτα, της ανθρωπιάς κατήχηση, στη φλέβα έχει την ποίηση του Ζένιου η Παναγιώτα. Στο δίκο μου γεννήθηκε, στα περβιόλια ζούσε, έμφυτο της η ποίηση, με σεβασμό και εκτίμηση τον κόσμο αγαπούσε. Δίκο μου που σε πατά μαύρη τα τύλα μπόρα, ξεριζωμένη λεμονιά γράφει τραγούδια μελανιά για σένα η Παναγιώτα. Ποιήτρια ακούραστη γράφει με όλη την καρδιά, με την ποίηση ποτίζει τη λεμονιά να θίζει στα τουρκοκρατούμενα χωριά. Γράφει τον πόνο της ψυχής, της προσφυγιάς τραγούδι. Στην Κύπριδα την Παναγιά προσεύχεται ευλαβικά κατά παλό αερούδι.
της λευτεριάς αναπολύ η μέρα από όταν άρθει. Το πορίζει να βλαστήσει, η λεμονιά της να γεμίσει με μυρωδάτα άνθη. Σε ένα μικρό λεμονανθό, κρυφά ο πόθος της μιλάει. Για κατοχή, για προσφυγιά, πόσο πληγώνεται η καρδιά για αυτόν που αγαπάει. Με την πένα της υφαίνει για τα τρία της παιδιά και στον κόσμο μας να αφήσει όμορφα να εξηγήσει τι σημαίνει προσφυγιά. Με αγάπη, Χρήστος Κόλλιας. Είναι επευκαιρία της γιορτής σου, σου εύχομαι να ζήσεις και με υγεία και χαρά, με τα δικά σου τα παιδιά, ελεύθερα στο δίκο μου, σύντομα να γυρίσεις. Ανθόσπαρτες οι λεμονιές, πάλι στα περιβόλια, με τις εγκάρδιες ευχές που τον Χριστάκι Κόλλια. Α, ωραία, θύμισε μας το. Παίρνουμε την ευκαιρία να τον καλέσουμε, να σε έχουμε σύντομα μαζί μας, κύριε Κόλλια. Σε ευχαριστούμε για τη σκέψη σου αυτή. Μάλιστα. Τώρα έχω ένα ποίημα εδώ που είναι το... ένα μικρό ποίηματάκι για την ποίηση πάλι, επειδή μιλούμε για την ποίηση. Εντάξει, τώρα. Βεβαίως. Να το πούμε γι' αυτό για την ποίηση. Να το ακούσουμε. Να το ακούσουμε. Λίγη μελωδία θα του βάλω. Να του βάλεις ό,τι θέλεις. Βάρ' του γιαρτήματα και κανέλα. Ποίηση, γλυκιά μου αγάπη. Έχω μια γλυκιά αγάπη, δεν τη γνώρισε κανείς. Τη γνωρίζουν όσοι βλέπουν με τα μάτια της ψυχής. Συχνά έρχεται κοντά μου, μ' αγαπά τόσο πολύ. Και εγώ την αγκαλιάζω σε ένα τέλειωτο φιλί. Είναι κάποιου σοφού η κόρη από αρχαία εποχή. Τη ζωή μου ομορφαίνει, μου γαλινεύει την ψυχή. Από μικρούλα μ' αγαπάει, ξέρει όλα μου τα μυστικά και με παίρνει σε ταξίδια μακρινά και μαγικά. Στα παλάτια και στους κήπους είμαστε μονάχα οι δυο. Μας μεθάει η αγάπη και τα αρώμα των λουλουδιών. Μες στους κήπους της ψυχής μας στην Ετένα πανηγύρι κι όσαν μέλισσα μαζεύω από τους ανθούς τη γύρι και βουίζοντας πετάω στα λουλούδια γύρω γύρω το μέλι τους θε να τριγύσω και τις πίκρες να γαρνίρω. Ποίηση, γλυκιά αγάπη, εγώ ποτέ δεν θα σ' αφήσω και τις τόσες σου τις χάρες με μετάξι θα κεντήσω. Τη δική μας την αγάπη δε θα ξεθοριάσει ο χρόνος και απ' των λουλουδιών τη γύρι θα γλυκάνει ο κάθε πόνος. Ποίηση που έχεις διαλέξει την καρδιά μου για φωλιά κι ως τα γύρατια ακόμα θα σε κρατώ αγκαλιά. Της γαλήνης την ψυχή μου σε σένα τη χρωστώ κι όσο ζω γλυκιά αγάπη δεν θα σ' αποχωριστώ. Για τις ποίησεις τις χαρές έγραψα κι εγώ μια νότα. Από μικρή είμαι μαζί της και με λένε Παναγιώτα. Μπράβο, κύριε Αυγενία. Σας συγχαίρω για το μεράκι σου. Πολύ ωραία. Καλά είναι, καλά είναι. Κοίταξε, εγώ βάλω τη φωνή, εγώ το μελοποιώ. Μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι. Κοίταξε, καμιά φορά ο άνθρωπος πρέπει να εκφράζει εκείνο που του αρέσει και εκείνο που θέλει. Βέβαια. Και χαίρομαι που έχεις την ευκαιρία να το εκφράσεις και να το τραγουδήσεις σε έναν ακροατήριο όπως της ελληνικής μας τηλεόρασης εδώ. Ελπίζω να μένει με πληκτική, να αρέσει, μια να χαρά, απομένει. Μια χαρά. Μακάρα μπορούσα να τραγουδώ και εγώ έτσι, αλλά αν τα καταφέρω. Τώρα θα πω ένα ποίημα πάλι μιλοποιημένο, είναι του αείμνηστου Γιάννη Γρίβα, ο Κλυφκώτης. Να το μακαρίσω, καλός φίλος. Είναι μελοποιημένο από τον κύριο Μιχαλάκη Μιχαηλούδη, τον δάσκαλο μου, που ήταν 4 χρόνια
δάσκαλος μου μέσα στη χοροδία. Στη χοροδία. Ναι. Θα το ακούσω. Έτσι, πήρα την άδεια του, δηλαδή, αν θέλω να τραγουδήσω κανέναν τραγούδι του, και μου είπε εντάξει. Εντάξει, ωραία. Μοιρασμένη μου πατρίδα, έκαμα σε ζωγραφιά, λαλοσούλους αγαπώ σε, κι όπου και να πάω κρατώ σε, μες στο νου και στην καρδιά. Κι ας τη μέση σου εστίσαν ένα τέλενο βραμόν, ένα πόθος μας ασπίδα κι η επιστροφή η ελπίδα στις καρδιάς μας των γαμών. Κι αν σε μοίρασαν στη μέση, δεν τρομάζουμε φοέρες, το ηθικό είναι τσακίστη, δεν σκοτώνεται η πίστη με τα όπλα και τις σφαίρες. Δεν σκοτώνεται η πίστη με τα όπλα και τις σφαίρες. Κάθε γνήσιος Κυπριώτης την πατρίδα του έκτιμα, έγνωστο όνειρο μοιοσύνη, πως για την δικαιοσύνη έμαθε να πολεμά. Και αν τώρα σε πατούσει του Ατύλα οι παθιές, θα έχω συγχαμένο κόπο, γιατί μέσα στον τον τόπο εν οι ρίζες μας βαθιές. Κι αν σε μοίρασαν στη μέση, δεν τρομάζουμε φοέρες, το ηθικό είναι τσακίστη, δεν σκοτώνεται η πίστη με τα όπλα και τις σφαίρες. Δεν σκοτώνεται η πίστη με τα όπλα και τις σφαίρες. Μπράβο, κυρία Ευγενία. Συγχαρητήρια. Έτσι, να είσαι καλά. Συγχαρητήρια. Τώρα πάλι θα πω, είναι ένα ποίημα της κυρίας Παναγιώτα Ζένιου, «Δεν ξεχνώ». Να το ακούσουμε. Λαλού μου, πόθεν έρχομαι, εν πρέπει να θυμούμε, κι άδικα βασανίζουμε, άδικα τυραννιούμε. Με λίγα λόγια θέλουμε, ψυχή, καρδιά, να αλλάξω. Μα έτσι ζήτησα παρά, μόνο γυρεύκω δυο φτερά, έσω μου να πετάξω. Κι αν ξεριζώσουν την καρδιά, κομμάτια κι αν την κάμω, για την κερίνια θα λαλώ, θα γράφω και θα τραγουδώ, ως ότου να πεθάνω. Λαλού μου, μαν κι ακρώνουμε, ούτε καταλαβαίνω, κι πας στον πενταδάχτυλο, ξυπόλυτη πηγαίνω. Τα μονοπάθια ξέρουμε, όποθεν και να ρέξω, τσαπίζω με τα νύχια μου, μυρσίνια να φυτέψω, δάκρυ κι αθάνατο νερό, οι μυρσινιές να πίνουν για να μας δώσουν στην καρπό γλίωρα να μυαλύνουν. Ένα αθήσει μυρσινιά, μια άνοιξη, μια πασχαλιά που να έρθει η Άγια ώρα και να βουρήσει στη γιορτή ο κόσμος που τη χώρα. Μα ναι κι αν είναι ζωντανή, τούν τη χαρά να πάρω, θα γίνω κόρη γαλανή, άσπρα φτερά, ζιάν το πουλί, στο λιμανιού το φάρο. Τα κύματα να πίνουσι τον αναστεναγμό μου κι ο ζέφυρος που να φυσά να παίρνει τον καμό μου. Κι άμα νενάρθει η Ανάσταση, την ώρα, την Αγία, τότε θα ξαναγεννηθώ και να βουρήσω να βρεθώ και γιο στη λειτουργία. Κι είναι την ώρα να ξυπνήσω, με τους αγγέλους να πετώ, να αγκαλιάσω και να φιλήσω κι είναι την κόρη που αγαπώ. Τη τσερίνια στα μυρσίνια, τη καρδιά στα γιασεμιά, στο λαό μα με αγάπη, ξεριζωμένη λεμονιά. Ωραία. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε και την κυρία Παναγιώτα για του ωραίου τη στίχου. Λοιπόν, να σε ξεκουράσουμε λιγάκι, να πιείτε λίγο νεράκι, να πω και εγώ έναν για την αγαπημένη μου εποχή, το φθινόπωρο, η οποία
Με ιδιαίτερη χαρά τα ποίηματα που σκέφτομαι και γράφουμε, διότι είναι οι αλλαγές του φθινοπόρου. Είναι πολύ ωραία και σένα τα ποίηματα, τα διαβάζω μέσα στην εφημερίδα. Well, εννοώ το, για μένα προσωπικά η εποχή αυτή είναι σαν στολίδι. Λοιπόν, το φθινόπωρο. Βλέπω τα φύλλα των δεντρών να αλλάζουν το χρώμα. Ορίμασμα, κυτρίνισμα να πέφτουν στο χώμα. Μας φτιάχνουν μοσαϊκά, χαλιά σαν της Περσίας. Ο κύκλος συμπληρώνεται ζωής αθανασίας. Αλήθεια τι παράξενον μες το βαρύ χειμώνα να ρίχνουν τα ρούχα τους να θίζει ανεμόνα. Ο θάνατος είναι ζωή, τα φύλλα πεθαμένα πάνω στη γη σα στρώνονται, τροφή να μετατρέπονται τα πάντα λιπασμένα. Με του ήλιου τις ακτίνες, πρωτεσίλες, βιταμίνες, μάνα σκέπη και θερμίδες στις χειμωνιάς τους μήνες. Φαντάζομαι την ειδονή στους κάμπους του πλανήτη, θα τρών και θα εφραίνονται όπως την Αφροδίτη, που έβρισκε τον Άδωνη στην πάφο στον Ακάμα και σβήνανε το πάθος τους του έρωτος το τάμα. Κάτω από τα πεύκα, στις μυγές, σαν βρέθονταν αντάμα. Τα πάντα τα επίησεν με άριστη σοφία, να είναι τα βράδια σκοτεινά, σφοδρή κακοκαιρία, μέχρι που να'ρθει άνοιξη, άνθη καλοκαιρία, τα φύλλα πάλι μπράσινα, χαρές και ευπορία. Πάλι ξανά απ' την αρχή, τροχός ολογυρίζει, τελειώνει μία εποχή, καινούργια ξαναρχίζει. Μπράβο κύριε Ρίναρχε. Λοιπόν, το αγαπημένο μου φθινόπωρο. Λοιπόν, λόγος σε σένα τώρα. Λοιπόν, θα πάλι ποιήση της Παναγιώτας, της κυρίας Παναγιώτας Ζένιου. Να την ακούσουμε. Ζιάνε λαλούσαν οι παλιοί. Μάλιστα. Ένα ρητόν εφύλαξα και έχω το στο μυαλό μου. Με τούτον κάμνω την αρχή, μπαίνω στον πρόλογό μου. Για πράγματα απίστευτα, για τσίνα που αμφιβάλλω, ένα ρητό ένα αρκετό απάντηση να πάρω. Φίλο, στη λύπη σου να δεις, κι οχτρό εις τη χαρά σου. Χωρίς αιτίαν κι αφορμή, που την αζούλα την πολύ σκουντρεύκεται μητά σου. Μαχαίρι μαυρομάνικο καρφώνει στην καρκιά σου. Ζιάνε λαλούσαν οι παλιοί που κάμναν συνιστία, πλάσμα που τόση να φθονεί, μες στη ψυχή του έχει χωλή, αζούλα και κακία. Κι ο φθόνος εν έχει αντροπή, ούτε καρκιά με μπέσα. Εν εφτασφράγει στον κουτί, ποιος ξέρει εν τάση μέσα. Του μακρυπόδι σου ξουλιά τον άνθρωπο μπεδεύκει. Κι ανέβρει πόρτες ανοιχτές, με τις ανθρώπινες καρκές μπαίνει και βασιλεύκει. Κι η Παναγία Δέσποινα το φθόνο εφοήθη. Κι εις το μονογιούλι της ήρθε και προσευχήθη. Για τούτον οι νοικοκυρές πάντα συνηθίζαν, πρωί και δίλης έσω τους λιβάνι νεκαπνίζα. Σταυρώνε ρίχνα στο νερό, σταυρώνε ρίχνα στο νερό, κλονάρι δεντρολίβανο, μυρσίνι και λιβάντα, να ξοριστούσιν τα κακά να φύουσι μια για πάντα. Το βλέμμα τους εστρέφασιν εις του ουρανού το κιόσκι, στον επουράνιον κριτή τα πάντα που γινώσκει. Με δάκρυα προσεύχοντα βαθιά που την καρκιά του, στη μεγαλόχαρη γυρά να σέπει τα παιδιά του. Έτσι κι αλλιώ προσεύχουμε ο κόσμο να ημερέψει, να έρθει αγάπη και χαρά, στη γη να βασιλέψει. Από το κατεχόμενο δίκομο εξεριζωμένη λεμονιά. Ωραίες σκέψεις της. Να μην. Τώρα θέλω να πω ακόμα ένα ποίημα του αείμνηστου. Παλιό μας συνεργάτη του Γιάννη μας του Γιάννη Γρίβα του αείμνηστου Γήμα. Να το ακούσουμε. Να το πω λίγο μελωδικά έτσι. Να το πεις όπως θέλεις. Σύμφωνα με το ξενιδεμό. Έκαμα τον πόνο μου μελάνι και χαρτί την κάμνω την καρκιά για να γράψω την πικρή ζωή που κάμνει ένας Έλληνας Κυπραίος στην ξενιδιά. Τα μαράγια και οι πίκρες της πατρίδας βασανίζουν κάθε μέρα το μυαλό μου. Το Θεό παρακαλώ να μ' αξιώσει να στραφώ με την υγεία στο χωρκό μου.
να στραφώ με την υγεία στο χωρκό μου. Μα μου τύχει μες στα ξένα και πεθάνω, θα το θέλω οι γνωστοί μου να με κλάψουν. Μια χάρη του ζητώ πολλά μεγάλη, στο χωρκό μου να με πάρουν να με θάψουν. Στο χωρκό μου να με πάρουν να με θάψουν. Σας συγκρίνω τις παλιές μου αναμνήσεις, την πατρίδα πριν ο Τούρκος την μοιράσει. Μες στον την ψεύτικη ζωή μέσα στα ξένα, η κεφαλή μου που τις σκέψεις να σπάσει και η καρδιά μου αναζητά τα περασμένα. Μα έτσι είναι η ζωή πολύ λαλού μου, με ψευχές και αδικίες γεμάτη. Έχει ανθρώπους που ευχαρίστηση το νιώθουν, να σε δουν να σε στουπώνουν το κρεβάτι, να σε δουν να σε στουπώνουν το κρεβάτι. Μα έτσι η ζωή τι να την κάνουμε αδέρφια, που του νησιού μας κλεφτούσε την ομορφιά. Έναν καλύτερα να είμαστε πεθαμένοι, παρά στα ξένα σαν κουπάδι ξανισμένοι, και να μας κρούζει της πατρίδας η φωτιά. Παρά στα ξένα σαν κουπάδι ξανισμένοι, και να μας κρούζει της πατρίδας η φωτιά. Ήταν πάντα πονεμένος. Πάντα πονεμένος. Το Θεός μακαρίσει. Πόση ώρα έχουμε. Έχουμε, μην ανησυχείς. Έχουμε, σίγουρα. Ναι, έχουμε. Θα σημάνει το σήμα κινδύνου όταν έρθει η ώρα, μην ανησυχείς. Α, μάλιστα. Συνέχισε. Οκ. Okay. Διάβασε τώρα. Εκτός που ανεκουράστηκες. Όχι, δεν ανεκουράστηκα. Ωραία. Έχω ακόμα τη Παναγία η κραυγή. Να την ακούσουμε. Πάλι τη κυρία Παναγιώτα. Να την ακούσουμε. Το άδικο πάνω στη γη εγίνει εξουσία και φορτωμένη το σταυρό η Κύπρος, η Αγία. Η εισβολή και η κατοχή ριζώνει, βασιλεύει και η κόρη η πεντάμορφη δικαίωση γυρεύει. Εμπήκαν στα παλάθια της κουρσάρι μιλιούνια και έχουν την εχμάλωτη στα σκοτεινά μπουντρούμια. Οι ειρηνευτάδες έρχονται, έσω τις μπαινοφκένουν. Μα αν και θωρούν το άδικο, ούτε το συναφέρνουν. Χρόνια και χρόνια μάχονται, σκλάβαν να την πουλήσουν και εκείνοι οι εκαρτέραν τους νύφοι να τη στολίσουν. Οι αφεντάδες του της γης, οι ξόπρωτοι μαστόροι, στην Κύπρο στείνουν συμβωμό να σφάξουν την Άγια Κόρη. Και αφού της εφορίσασι την κότσινη χλαμίδα, στο νησί της Αφροδίτης χτίζουν δεύτερη ναυλίδα. Θεέ μου, τόσον εμπαιγμό μόνο στην Κύπρον είδα. Μιαν άλλη νυφηγένεια θέλουν να θυσιάσουν, μα έναν πουλί λαλί μου το, πως έντια να προφτάσουν. Από του κύκου το θρονί φκένει μεσούρανα η κραυγή. Φωνάζει η Παναγία, ομονοείστε χριστιανοί, και θα σ' αφήσω να γεννεί η Κύπρος μας θυσία. Που πάνω θκιόντι στέκονται αγγέλοι και αρχαγγέλοι, θα μαρμαρώσει ο Δήμιος αν πιάσει το μαχαίρι. Ο Ιησούς δίπλα της και οι 12 Αποστόλοι. Αδέρφια, ας μονιάσουμε να σώσουμε την κόρη. Τούν τη φωνή να αγγλίσουμε βαθιά μέσα στην καρδιά μας, τότες πατρίδα λεύτερη να έχουν τα παιδιά μας. Βοήθεια και στήριγμά μας η Μητέρα Παναγιά, στο λαό μας με αγάπη, ξεριζωμένη η λεμονιά. Ωραία. Έχουμε κι άλλη ώρα. Έχουμε. Μην ανησυχάς. Σίγουρα. Τέλεια σίγουρα. Είναι υπέρ μας ο χρόνος σήμερα. Εντάξει, οκ. Okay. Έχεις χρόνο. Μην ανησυχάς. Θα καλύψεις σχεδόν όλη την ύλη σου. Είναι πικρή και αχώνευτη η αλήθεια. Να την ακούσουμε. Τώρα, όποια και να είναι η αλήθεια. Να την ακούσουμε. Μικροί ή μεγάλοι, εις τας επάλξεις, πανιά ανοίγουν για τη βουλή. Δημοσκοπήσεις δίνουν και παίρνουν, για τις καρέκλας την θαλπορή. Στις τηλεθέασεις στα κανάλια είδα και άκουσα τόσα πολλά, μα το κρατούμενο είναι ένα. Κανείς δεν μπαίνει βαθιά στο θέμα, όλοι χορεύουν καρτσιλαμά.
Κάποιοι σαλίγκαροι σαλιαρίζουν, οι στυλιακάδαν περπατούν. Κάτι νεότερο δεν θα ακούσεις. Και αν τους ρωτήσεις, δεν θα σου πούν. Γύρω από τον κύκλο μία φιγούρα, υποταγμένο, σημειωτό. Ούτε ένα βήμα παραπέρα. Κρίμα. Δεν είναι κατορθωτό. Σαν κατεμένη με δεκανίκια, μέσα στη φάκα σαν τα ποντίκια. Για την πατρίδα ποιος να νοιαστεί. Μια νεότερη μικρασία εις το νησί μας έχει χτιστεί. Και αυτό το χώμα μας καταργέται σαν τυποτάχτες και υποκριτές, ταμπουρωμένοι στον εαυτό μας, υποταγμένοι στο εγώ μας, εις τους βαρβάρους κατακτητές. Η διεκδίκηση του λαού μας για ελευθερία και επιστροφή με υποσχέσεις εξαργυρώθη, μες στην Ευρώπη έχει χαθεί. Η θεατρίνη όλη στην πίστα κι εγώ γραμμένη στη μαύρη λίστα με μια μιλόπετρα στην ψυχή να καταργέμαι την προδοσία και την απάραχη κατοχή. Μουντζουρωμένον το πρόσωπό μας, την ξεγελάμε τον εαυτό μας. Νερό δεν έχει για να πληθεί. Πικρή και αχώνευτη η αλήθεια, στα παραμύθια πώς να κρυφτεί. Λυπάμαι. Ο εαυτούλης μας πρώτη φροντίδα. Εγκαταλείψαμε την πατρίδα. Λόγια δεν βρίσκω για να πω. Εις τη μανία του εισβολέα, εις τας ορέξεις το δυνατό. Από το κατεχόμενο δίκο μου και Ρήνιας, σε ριζωμένη λεμονιά. Άλιστα. Έχω και ένα ποίημα που το... για την τιμ που το χορκό μου. Να το βέβαια. Έχουμε ώρα γιατί, θέλω να, γιατί θέλω να πω... Πέτω τούτο, δεν πρέπει να το πεις πρώτον τη τιμ που. Άντε, ναι. Δύο ώρα και ξέρεις, τρέχει μας ο χρόνος. Λοιπόν, πέτω τούτο και μετά να πεις το άλλο σου. Τιμ που, χορκό μου, λύπης μου, κι ο νους μου νεκουτρεύκει. Στους διαδρόμους του μυαλού εσέ πάντα γυρεύκει. Τις γειτονιές σου δεν ξεχνώ, τα ήθη της φιλής μου, της μάνας των ανούρισμα, τις γλάστρες της αυλής μου. Χορκό μου, έφασε η τουρτσιά, τα τύλα η παμπέσα, να ανοίξουν την καρτούλα μου, ένα σε εύρου μέσα. 35 χρόνια με τέλαινο βραμό και η προσφυγιά σου πίνει του Ατύλα τον καμό. Ένι μπορώ να κοιμηθώ στη μαύρη ξενιθιά μου. Το αλακάτι σκέφτομαι και κρούζει η καρδιά μου. Στο πατρικό μου το χορκό να ξαναπερπατήσω και το περβόλιν της τετές να το ξαναποτίσω. Που το αλακάτι το νερό ήταν να μας δροσίζει, βασιλικιά και για σεμί η μάνα να ποτίζει. Και τη λαμπρίστες εκκλησιές που παίζαν οι καμπάνες, όλοι οι χορκανοί μαζί, παιδιά, κυρούες και μάνες, στις εκκλησιές τα Ιωρκού και του προφήτη Ηλία, Αγία Σέκλης στον Μαρκό, φλαούνες, κότσινο αυκό, ήταν από τα Λία. Αγίας Μαρίνας στην αυλή, κρεμάζαμε τις σούσες, παίζαμε και κατόμουια με τις χαρές του γούσες. Άλλο να μπεις και πιο πάνω, στους Άγιους 40, οι Χριστιανοί και Οθωμανοί ήταν παρέα πάντα. Όσα χρόνια κι αν περάσουν, όσο και να τουρκοποιηθείς, εν οι ρίζες μας πολλά βαθιές και κοντά μας τα στραφείς. Τα λάθη τους, τα λάθη μας, πέρκει συγχωρεθούσι. Πρόσφυγες και αγνοούμενοι, έσω τους να γραφτούσι. Αφοερωμένος σε όλους τους πρόσφυγες. Ωραία. Έχω και εγώ κάτι να ρίσω μες στην τύμπου. Εσείς. Που είμαστε στρατό. Μπράβο. Στις καταδρομές έκαναμε ασκήσεις, έκαναμε παρελάσεις, ύστερα πήραμε μας στρατόπεδο. Διότι στην ήταν το αεροδρόμιο για μέ, βέβαια, που ήταν οι Εγγλέζοι, βέβαια. Ναι, το έκαναμε, ναι, so, έχω και εγώ κάτι. So, έχω την ώρα να πω αυτό το μικρό τραγουδάκι, επειδή είπες 7.30 και... Με χάνεις την ψυχραιμία σου, εσύ, εντάξει, είπα σου, εντάξει. Okay. Τούτο είναι ένα βήμα που μου το είπε ο παππούς μου κάπου 60 χρόνια και να δούμε πόσα χρόνια το ήξερε και εκείνος, ήταν γέρος. Είναι η Ραυτοβούλα, είναι σαν μια ερωτική ιστορία τούτη, διότι ήταν γειτόνι απέναντι ο ένας απέναντι ο άλλος, στον μπαλκόνι του, να πούμε στην... Ωραία. Και κάθε πρωί... Εν και είχε κάνει τίποτε με είστε τέσσου. Εν ήξερω αν είναι, αν έχει να κάνει τίποτε. Καλά. Ο Θεός... Εντάξει, ποικιλία στο τέλος πάντων, θα σας αναβάσουμε τη ψυχή του. Μια ραυτοπούλα που στέκει απέναντι μου είναι μια κόρη ωραία μελαχρινή. Έχει δυο μάτια, όχ, μα τη ζωή μου τρελαίνεται όποιος κι αν τα παρατηρεί.
Σαν σηκωθώ το πρωί από την κλίνη, στο παραθύρι στέκω και κοιτώ, σαν να της είχα κάνει κάτι κάτι, γυρνά την πλάτη να μην την είδω. Περήφανή μου ωραία ραφτοπούλα, στρέψον το βλέμμα σου προς με για μια στιγμή. Έχω δυο λόγια να σου ομιλήσω και να σε κάμω αγάπη μου παντοτινή. Τότε γυρίζει κι εκείνη κακιωμένη και θυμωμένα στεκεί και μ' απαντά. Άτε να φύγει πομπρός μου μια λέρα, άτε να φύγεις πομπρός μου μασκαρά. Τότε μου ήρθε και μένα να δακρύσω και στο σταυρό μου πάνω να ορκιστώ. Άλλης αγάπης μάτια να αγαπήσω, μα ραφτοπούλας ποτέ να μην είδω. Ωραία, ούτε ραφτή, γιατί είμαι και εγώ ραφτής. Εσύ ραφτής. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα εκάλυψες το χρόνο Κάλυψα σου. Το χρόνο μου. Εγώ πάλι συνεχίζω με το φθινόπωρο, διότι το φθινόπωρο είναι η εποχή μου, όπως είπαμε. Μάλιστα. Και κάθε χρόνο επαναλαμβάνω τον εαυτό μου. Λοιπόν, πάλι. Μάλιστα. Φθινόπωρο. Τα μαυρισμένα σύννεφα τον ουρανό σκεπάσαν. Τα πρωτοβρόχια άρχισαν, τα πάντα εκουρνιάσαν. Η γη πενθεί. Τα δάκρυα που χύνονται και γίνονται ποτάμια. Τα νέφη που μυρολογούν όταν αστράφτουν και βροντούκι χούνε τα λαγκάδια είναι πόνου κραυγή. Το διψασμένο γέμισε το λιοκαμένο αυλάκι, ξεχύλισε και θορυβεί, σαν να έχει μέσα του οργή, τρέχει για το ριάκι, πώς ουρλιάζει το νερό. Με στα δεντρά της ποταμιάς τα κουρνιασμένα ειδόνια, τα φόβησε ο χήμαρος, φύγαν σαν χελιδόνια, με ήσυχο φτερούγισμα. Όμως χωρίς φθινόπωρο και φύλλα ξηραμένα, θολωμένο ουρανό σύννεφα βουρκωμένα, σκοτεινιασμένα δειλινά, κύματα μανιασμένα, δεν κατεβαίνει η βροχή τη δίψα για να σβήσει και τις χαρές της άνοιξης σ' όλους μας να χαρίζει. Πολύ σωστά. Έτσι είναι. Χρειάζονται όλα στη ζωή. Βέβαια. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με μια πολύ μικρή παρένθεση. Αρέσκουν μου και οι κυπριακές παροιμίες πάρα πολύ. Γενικά οι παροιμίες αρέσκουν μου πάρα πολύ. Λοιπόν, μια μπουύβρα να την πούμε έτσι λίγο για να μην γυρίσκουμε βάρος σε οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή μας. Όπου θες να σε αγαπούσουν, άρκε να σε πεθυμούσουν. Δηλαδή, όπου θέλει να σε αγαπά ο κόσμος, να μην του πολλογίνει και σε περιβάρεση. Ναι. Λοιπόν, και το άλλο που μου άρεσε παλαιά, μια που μου παλέ, εν και φάτσε εκ νης του, εν να φάεις και να ποταβριστείς και ποταβρείς του. Δηλαδή, στη ζωή μας, όχι μόνο να φάμε και να. Του, ναι, ναι, να κάνουμε και δουλειές, να εκτελούμε τις υποχρεώσεις μας. Λοιπόν, αγαπητοί τηλεθεατές, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Λοιπόν, και όπως είπαμε, όσοι από εσάς θέλετε να έρθετε σε επαφή μαζί μας, γραπτώσει στο Hellenic TV 20 Brook Road, London North 2260R, στον αγαπητό μας φίλο και παραγωγό τον κύριο Γιώργο τον Λίγκο, ή τηλεφωνικό στο 0208-292-7037. Λοιπόν, από εμένα τον Ειρήναρχο Στεφάνου. Και από εμένα την κυρία Ευγενία Χριστοφίδου. Καληνύχτα σας. Και σας εύχομαι να είστε καλά, να μας παρακολουθείτε και να σας αρέσουμε. Λοιπόν, με ευχαριστίες προς την κυρία Ευγένεια Χριστοφίδου και από μένα μια θερμή καληνύχτα μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα. Ο Θεός μαζί μας όλους. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας.